Καλησπέρα φίλοι και φίλοι και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μας. Είμαστε οι Simpler Minds. Είναι ο Κώστας και είμαι ο Άρης. Και σήμερα είναι. Για δεύτερη συνεχόμενο μήνα όμως. Μπράβο. Τα καταφέρνουμε. Για την ακρίβεια είναι 31 Μαρτίου, Κώστα. Ακόμα είναι. Απριλίου. Είναι 30 Απριλίου, Κώστα. Και το ρολόι είναι 31 Απριλίου. Οπότε εδώ είμαστε πάλι συνεπέστατοι στην ώρα μας. Έτσι, για εσάς τους κακεντρεχείς. Για σένα, Παντελή, το λέω. Υπάρχει όντως. Δεν θα υπάρχει ένα Παντελής που μας ακούει. Εντάξει, λίγο μας δύσκολο. στείλει μήνυμα ο κύριος Παντελής εδώ πέρα. Όχι, Παντελής. Είμαστε εδώ συνεπέστατοι στην ώρα μας και πάμε να πούμε τα καυτά νέα. Τα καυτά νέα που δεν ασχολήθηκε κανείς όμως άλλος από τα συστημικά μέσα. Μπράβο, δεν μιλάμε. Τα λέμε αυτά. Δεν τα λέμε αυτά. Δεν μας έχουν θυμώσει ακόμα. Γιατί πληρώνονται αυτοί. Εμείς δεν πληρωνόμαστε και τα λέμε αυτά. Αν πληρωθούμε όμως, όπως ενδιαφέρεται, να στείλει μήνυμα. Είμαστε ανοιχτοί στη φήμη. Το έχουμε ξαναπεί, δεν άκουσε κανείς. Το έχουμε ξαναπεί, τι γίνεται. Ολυμπιάδα Παρισιού φέτος. Είμαστε 2 μήνες πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι το μέσα στον Ιούλιο. Και τι γίνεται πριν από τους Ολυμπιακούς Αγώνες, Κώστα? Λαμπαδιδρομία. Μπράβο. Στην αρχαία Ολυμπία, η αφή της φλόγας από τις 35 ιέρειες εκεί πέρα που κάνουν το τελετουργικό. Και ξεκίνησε η φλόγα από την Ελλάδα. Γυρνάει όλη την Ελλάδα πρώτα. Ναι, βέβαια. Και τελικά καταλήγει στη Μασσαλία θα πάει. Μασσαλία, ναι. Μασσαλία θα κάνει το γύρο της Γαλλίας πάλι. Θα πάει πρώτα Μασσαλία και μετά θα γυρίσει όλη τη Γαλλία. Αλλά έγινε η αφή στην Ελλάδα και θα γυρίσει στην όλη την Ελλάδα πρώτα. Νομίζω θα πάει και. Πού είναι ο πύργος του Άιφελ στην Ελλάδα? Στα Φιλιατρά. Φιλιατρά, μπράβο. Πρέπει να ξεκινήσει πρώτα από εκεί, πιστεύω. Και νομίζω το έχει κάνει. Τη Μισενέκεν να ξεκινήσει και να καταλήξει. Ξεκινάει και καταλήγει. Δεν ξέρω. Θα περάσει και από εκεί, δεν το ξέρω. Θα πρέπει να ξεκινήσει στο πύργο του Άιφελ και να καταλήξει στο πύργο του Άιφελ. Εδώ μιλάμε μόνο με γεγονότα και έγκυρα πράγματα. Αυτό δεν το ξέρω, δεν μπορώ να το πω. Νομίζω πως θα δω κάποια εικόνα μέσα στο Μάιο από το τέτοιο. Αν θέλετε να πάτε δείτε στα Φιλιατρά και περιμένετε, καλώς, αλλά μην. Το θυμάμαι πάντως. Είχα πάει μια φορά και είχε μια κολόνα της ΔΕΗ παραδίπλα που ήταν σχεδόν το ίδιο μέγεθος. Ναι. Γιατί δεν βγάλανε από εκεί. Βάλτε ίδιο υπόγεια, παιδιά. Είναι δυνατόν. Κρίμα. Πήγε ο άλλος, δώρισε ολόκληρο το πύργο του Άιφελ και βάζει την κολόνα της ΔΕΗ δίπλα. Δεν τι λες. Πάρε θέση, μη μου λες τώρα. Είναι ντροπή. Λοιπόν, αυτό το μήνα καταθέσανε και όλοι τα δικαιολογητικά και έβγαλε ο Άριος Πάγος τις απαντήσεις για όσοι καταθέσανε υποψήφοι για κόμματα. Ποια κόμματα μπορούν να κατεβούν για τις ευρωεκλογές. Μέσα στα κόμματα, λοιπόν, 15 κόμματα δεν πήραν έγκριση για παρακάτω. Δεν τηρούσαν τα κριτήρια τα τυπικά, φαντάζομαι. Δεν τηρούσαν τα τυπικά κριτήρια. Εκτός από 2 περιπτώσεις που έχει να κάνει με τους Σπαρτιάτες. Το οποίο εκεί έχουμε μια ευθεία συσχέτιση της οργάνωσης με ιδρυτικό μέλος που είναι ο Κασιδιάρης επί της ουσίας, που είναι φυλακισμένος και είναι καταδικασμένος. Αλλά εξαιρέσουμε αυτόν, οι υπόλοιποι όλοι που δεν μπήκαν μέσα είναι π.χ. Οικολόγοι Πράσινοι, Όραμα Αναγέννησης, Κίνημα Φτωχών, Πατριωτικό Τόξο, Πράσινη Οικολογία. Τώρα να ξέρετε κάποια από αυτά, εκτός του κόμμα των φτωχών. Άλλο. Κάθαρση, Δίκος Αντωνιάδης, ο δικηγόρος που ήταν στο COVID. Θα θυμάσαι. Ναι, η Βόρεια Λέγκα, τέλος πάντων. Βόρεια Λέγκα του Βορρά, Παιδιά της Ελλάδος θα είναι στις εκλογές. Όχι, δεν είναι ούτε αυτή. Σχεδόν όλοι. Μάλλον όλοι επί της ουσίας δεν μπήκανε γιατί δεν καταθέσαν ένα παράβολο που έχουν βγάλει, το οποίο είναι των 20.000 ευρώ. Λογικό ακούγεται τώρα. Κάθομαι να πληρώνω. Θέλω να κάνω την πλάκα μου, κάθομαι να πληρώνω κιόλας. Αυτό τώρα τι γίνεται? Το παράβολο αυτό το δίνουν για να αποφευθούν κάποιες φεδρότητες επί της ουσίας. Δηλαδή, φτιάχνεις ένα κόμμα Ελλήνων πατουσολόγων και καταβαίνεις για τις εκλογές. Και πρέπει να τυπωθούν 10 εκατομμύρια ψηφοδέλτια. Και πέρα από το έξοδο, είναι γενικά όλη η διαδικασία του ευτελισμού του θεσμού αυτού. Μπήκε ένα πλαφόν το οποίο σου λέει ότι για να συμμετάσχεις πρέπει να έχεις δώσει ένα παράβολο των 20.000 ευρώ. Αν πάρεις 1,5% στις εκλογές, τότε αυτό σου επιστρέφεται πίσω. Να σου πω τώρα, αυτά τα ονόματα γιατί τα έχουν βγάλει? Αυτοί κάνανε αίτηση και δεν μπήκανε. Όχι, δεν παραδώσαν το παράβολο. Ωραία, εμείς θα μπορούσαμε να πάμε απλά έτσι να μας πούνε ότι δεν είμαστε, ότι κοβόμαστε. Εντάξει, έχει και άλλα χαρακτηριστικά. Ένα κόμμα ούτως ή άλλως πρέπει να μαζέψει και κάπου νομίζω στις 400 υπογραφές. Κάποια κόμματα δεν είχαν ούτε αυτό. Δεν είχαν μαζέψει κάπου 250 και μετά είχαν πάρει και από άλλα κόμματα, είχαν βρει καταστατικά από άλλα κόμματα και τα βάλανε και αυτά μέσα και μαζέψαν τις 400 υπογραφές. Εντάξει. Οπότε ούτε τυπικά χαρακτηριστικά είχαν, ούτε είχαν δώσει και το παράβολο. Εντάξει, ούτως ή άλλως ήταν μια προσπάθεια που δεν θα είχε και κάτι. Αφού δεν μπορούσαν να δώσουν αυτά, δεν μπορούσαν να συμμετάσχουν. Δεν θα θέλαν κιόλας, δεν είχαν κάποιο σκοπό. Ναι, δεν ήταν. Εκτός δηλαδή το κόμμα των φτωχών, όλοι οι υπόλοιποι είναι εντελώς άγνωστοι. Το κόμμα των φτωχών, ποιος το ξέρει? Είναι ο Κοντογιαννίδης. Ποιος είναι πριν ο Λογοθετίδης. Ο ηθοποιός. Ναι. Άντε ρε. Ναι. Φτώχοι, ναι. Δεν πήγε τελικά. Έπρεπε να δώσουν, δεν τα δώσανε, δεν πήγε.
Αυτό το μήνα έγινε κάτι που νομίζω κανείς δεν θα μπορούσε να το φανταστεί. Πού να δεις τι θα γίνει το επόμενο μήνα, μαλάκα. Το Youth League είναι το πρωτάθλημα των νέων. Το Champions League των νέων. Το Champions League των νέων. Under 17, πόσο είναι? Κάτω 17. Μπράβο. Η ομάδα του Ολυμπιακού στο ποδόσφαιρο κατάφερε να πάρει το κύπελο των πρωταθλητριών. Δηλαδή κατάφερε να πάρει ευρωπαϊκό τίτλο. Κάτι το οποίο δεν το περίγησε κανένας. Το τελικό με τη Μίλαν κατάφερε να κερδίσει 3-0 και σήκωσε το τρόπαιο. Με κάτι γκολάρες και όλες ωραίες. Το τελευταίο γκολ ειδικά ήταν απίθανο ένα ανάμετο ψαλίδι. Του Μπακούλα, πώς λέγονταν. Ναι, δεν θυμάμαι τώρα. Μπακούλας, ναι. Φοβερό. Δεν το υπολόγισε κανένας γιατί δεν. Εντάξει, ποιος ασχολείται μόνο με αυτό, εντάξει. Ρε παιδί μου, είμαστε εμείς φημισμένοι ότι έχουμε ακαδημίες στην Ελλάδα. Όχι. Ο Ολυμπιακός έχει, ο ΠΑΟΚ έχει. Ρε παιδί μου, έχουμε. Αυτοί έχουν και πολλά Νομίζω χρόνια. αυτοί οι δύο έχουν βασικά οι πιο σημαντικές ακαδημίες. Οι πιο σημαντικές είναι. Ο Παναθηναϊκός τις κατέστρεψε. Ναι. Αυτοί είναι όντως, οι δύο είναι, αλλά δεν ήξερα ότι έχουν τόσο καλές ακαδημίες που φτάσει στο τελικό. Τρομερό, ναι, όντως. Ήταν κάτι. Δεν το περίμενες. Απίστευτο. Δεν το περίμενε κανένας. Έχει κερδίσει την Bayern, έχει κερδίσει την Nant, έχει κερδίσει την. Και στο τελικό έφτασε στη Μίλαν. Τώρα παίζει ο Ολυμπιακός με ποιο παίζει? Με Άστον Βίλα θα παίξει. Με Άστον Βίλα θα παίξει. Και εγώ πιστεύω Τι να πω, θα δούμε. Εγώ πιστεύω θα καταφέρει να κερδίσει και να βάζει στον τίτλο. Να σου πω την πρόβλεψή σου, μας ενδιαφέρει. Εντάξει, εγώ πιστεύω θα καταφέρει. Πολλοί λένε ότι. Να σου πω την αλήθεια, έχω παίξει και στοίχημα διπλό μες στην Αγγλία. Θα το δεις, γελάς, εντάξει, γέλα. Κοροϊδεύε. Μήπως έχεις κανένα σκόρ, έτσι να μας πεις? Εντάξει, 2. Όχι. 1-3. 2 γκολ διαφορά σίγουρα πάντως. Το 2-4 δεν σου λέει τίποτα. 1-3 θα πω εγώ. Πες εσύ 2-4, 1-3 εγώ. Εντάξει. Και σίγουρα στο δεύτερο γύρο, δεύτερη φάση θα είναι πιο εύκολο. Επειδή ο Άρης τα πετυχαίνει αυτά, πάντως. Σου είχα πει, θυμάσαι που λέγαμε για τις εκλογές. Είχα πάει πολύ κοντά. Λοιπόν, 1-3 λέω τώρα. 1-4 θα πω, άντε. 1-4, 2-4, εντάξει. Κορόιδευε, θα δεις εσύ. Κορόιδευε, γελάς. Όταν θα πας στα μία θα δεις. Κώστα μου, υπάρχει πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Λοιπόν, 0,5 λίτρα λιγότερο αλκοόλ στην Ευρώπη φέτος. Φέτος σε σχέση με 10 χρόνια πριν. Τι είναι το πίνουμε? Τι σημαίνει αυτό? Δεν πίνουμε αλκοόλ πια. Δεν διασκεδάζει ο κόσμος. Έχει σταματήσει να πίνει αλκοόλ. Ναι. Στην Ελλάδα φαντάζομαι έχει γίνει ακόμα χειρότερο το πράγμα. 25% λιγότερο από πέρσι. Μάστιγα. Κάτι πρέπει να αλλάξει σε αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί οι εταιρείες να προσπαθούν να πουλήσουν για εσύ να μην πίνεις. Μπράβο. Έστω και κάποιο χυμό με αλκοόλ. Μπράβο, κάτι, ένα fruit punch με αλκοόλ. Αν συνεχιστεί αυτό το πράγμα, πολλές εταιρείες, όπως καταλαβαίνεις, θα πρέπει να κλείσουν. Εισαγωγής. Γιατί δεν παράγουμε και τίποτα. Και πολλές καινοτόμες επιχειρήσεις στο εξωτερικό, επίσης startups, ναι, θα πρέπει να. Πώς σχετίζεται με το αλκοόλ. Με τα τσίπουρα και αυτά, καλά το είπες. Ναι. Θα πρέπει για αυτές να αλλάξει προσανατολισμό. Θα πρέπει να κάνουν κάποιο τεχνολογικό θαύμα. Οπότε δεν πίνουμε, λοιπόν, τι γίνεται? Δεν πίνουμε. Πολλοί οδηγοί δεν πίνουν κατά τη δουλειά. 8 ώρα. Ντροπή. Πώς έτσι κόσμο? Κάποια 8 ώρα όμως. Εντάξει, υπάρχει και κάποια ελευθερία, έτσι. Λοιπόν, πάντως έχουν πέσει. Έχουν κοινωνικό μήνυμα αυτό. Έχουν πέσει, μην πίνετε, είναι καλό αυτό. 0,5 λίτρα είναι πολύ καλό, μπορούμε περισσότερο. Και να μην καπνίζεις, Κώστα, και εσύ καπνίζεις, οπότε κόψε το και εσύ. Πάμε πολύ καλά και άμα συνεχίσουμε έτσι, σε μερικά χρόνια δεν θα χρειάζεται να πίνουμε καθόλου αλκοόλ για να διασκεδάζουμε. Ωραία, σε ποια θέση είμαστε? Είμαστε σε πολύ καλή θέση. Δεν ξέρω σε ποια, αλλά είμαστε σε πολύ καλή θέση. Οκ. Μήπως Χριστός είναι πρώτος? Φαντάζομαι βόρειες χώρες, ίσως. Μήπως δεν είχε διαβάσει το θέμα? Το είχα διαβάσει, αλλά δεν θυμάμαι βαθμολογίες. Στα θανατικά του μήνα. Κιόλας. Έτσι κιόλας. Η επιστήμη δεν έκανε τίποτα αυτό το μήνα. Τον άλλο μήνα έχουμε περισσότερα θέματα. Πέθανε ο σπουδαίος ηθοποιός ο Γιάννης Φέρτης. Ο Γιάννης Φέρτης πέθανε σε ηλικία 86 ετών. Γνωστός για πάρα πολλές ταινίες. Εντάξει, μεσουράνησε σε ταινίες με την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Είχε παντρευτεί την Ξένια Καλογεροπούλου και μετά είχε παντρευτεί και την Μιμή Ντενίση. Έλα ρε. Ναι. Η Μιμή πόσο χρόνο είναι τώρα? Δεν είναι πολύ μεγάλη. Πολύ μεγάλη. Ποτέ δεν είναι μεγάλη. Πάντα είναι κάτω από 40. Όντως είναι 43 χρονών, σύμφωνα με το Wikipedia. Το Wikipedia είναι το δικό της. Εκτός από το Φέρτη όμως, Καβάλι. Σου λέει κάτι? Ρομπέρτο Καβάλι. Έχει πεθάνει. Ήταν διάσημος σχεδιαστής. Ναι, τα θυμάσαι. Κυρίως στη Γούνα ήταν, από ό,τι θυμάμαι. Αν θυμάμαι καλά, στη Γούνα ήταν πιο. Δεν ξέρω πολύ από μόδα, για να πω την αλήθεια. Δεν ξέρω πού ήταν το ατού του. Και από ό,τι διάβασα. Πασίγνωστος σχεδιαστής μόδας. Το 2015 αποφάσισε να πουλήσει την εταιρεία όμως, βέβαια. Δεν τον ενδιαφέρει πια. Γιατί είχε παντρευτεί και πρόσφατα και είχε και ένα μικρό παιδί. Αλήθεια. Πρόσφατα βάφτισε τον Τζόρτζιο.
Έλα ρε. Το τελευταίο του παιδί ηλικίας 1 μόλις ετών. Κάτι σαν το Βουτσά δηλαδή. Αυτό το μήνα πέθανε και ο Πίτερ Higgs. Πολύ γνωστός φυσικός από το μποζόνιο του Higgs. Έχει κάνει από τις πιο γνωστές ανακαλύψεις των τελευταίων ετών που βοήθησε και πάρα πολύ την επιστήμη. Πέθανε στην ηλικία 94 ετών. Πού άλλο θα πήγε. Πάρα πολύ μεγάλος. Ένας άνθρωπος που απεχθανόταν πάρα πολύ τη δημοσιότητα. Παρ' όλα αυτά κατάφερε να γίνει από τους πιο διάσημους φυσικούς στον κόσμο. Εννοείται ότι πήρε το βραβείο το Νόμπελ φυσικής και το έμαθε πώς. Του το είπε ο γειτονάς του. Γιατί λόγω ότι δεν παρακολουθούσε τίποτα από όλα αυτά, ήρθε ο γείτονας και του είπε ότι. Άντε ρε. Τώρα η θεωρία του Higgs είναι λίγο δύσκολη. Συνεχίζει τη θεωρία που έχει ο Einstein και μιλάει για την ύλη όταν γίνεται πάρα πολύ μικρή. Ότι τα σωματίδια, ώστε και το πιο μικρό σωματίδιο, αυτό κινείται με ταχύτητα του φωτός, αλλά επειδή δεν κινείται, κάτι το σταματάει. Τι είναι αυτό? Είναι ένα σώμα μη σώμα. Αυτή η ενέργεια τέλος πάντων που σταματάει και καθυστερεί, αυτό είναι μάλλον το μποζόνιο που βρήκε ο Higgs. Τώρα σε πολύ απλά τέτοια, δεν είμαι φυσικός. Δεν κατάλαβα τίποτα. Πώς θα θυμάσαι και απ' έξω αυτό. Αυτό το πεδίο πώς δουλεύει η μη μάζα και πώς μέσω αυτή τη διαδικασία. Τι εννοείς η μη μάζα, Κώστα? Μιλάς με γρίφους. Τι μη μάζα μου λες τώρα? Διαβάστε ρε παιδιά και ένα βιβλίο, ανοίξτε τα μάτια σας. Τι μη μάζα, ρε? Εδώ απλή επιστήμη μιλάμε. Πες μου παράδειγμα μη μάζα. Τι μου λες τώρα, τι απλή επιστήμη? Τώρα αυτά είναι σε θεωρητικό πεδίο, δεν έχουμε τέτοιο. Ούτως ή άλλως, μάλλον όχι, δεν είναι θεωρητικό. Σπίτι σου έχεις μη μάζα, σε κάνα ντουλάπι, όχι. Τι να πω, ρε. Λοιπόν, Άρη, με αυτό το μήνα έγινε κάτι, είχε μεγάλη δυσκολία. Ο 27χρονος Βρετανός, ο Ρος Κουκ, είναι ο πρώτος άνθρωπος που κατάφερε να διασχίσει την Αφρική. Δηλαδή, να ξεκινήσει από το ένα άκρο και να πάει στο άλλο, όχι να κάνει το γύρο. Με τα πόδια. Με τα πόδια, τρέχοντας. Έρημο. Δεν πήγε από τη μέση, πήγε την παραλία. Δηλαδή ξεκίνησε από την Νότια Αφρική κάτω και πήγε αριστερά, Σενεγάλη, ανέβηκε πάνω και έφτασε μέχρι το Μαρόκο. Ο άνδρας αυτός ταξίδεψε επί της ουσίας 352 ημέρες. Τι λες, ρε, το μόνο λίγο, ναι. Τόσο λίγο. Δεν είναι λίγο. Ένα χρόνο κάθε μέρα τρέξιμο είναι πολύ. Περίπου 16.000 χιλιόμετρα διένυσε. Αυτός πρώτα απ' όλα ξεκίνησε. Ο άνθρωπος αυτός πάλευε με την ψυχική υγεία και τον τζόγο. Είχε αρκετές εξαρτήσεις. Δεν τα κατάφερε τελικά, γι' αυτό πήγε γύρω-γύρω. Και ξεκίνησε να κάνει κάτι τέτοιο. Μέσα βέβαια από αυτή τη διαδικασία κατάφερε να μαζέψει και για φιλανθρωπικό σκοπό 605.000 λίρες. Πώς έγινε αυτό? Αυτό στην αρχή όταν ταξίδεψε είχε κινητά, είχε social media κανονικά, ρεύματα, κάμερες, ιστορίες. Και το διέδωσε αυτό και υπήρχαν κόσμος που έκαναν αρκετές δωρεές. Άρχισε να δυσκολεύει τα πράγματα όσο πέρανε και ο καιρός. Πέρα από την υγεία που είχε, έπεσε σε ένοπλη ληστεία, το οποίο στην αρχή του κλέψανε κάποια πράγματα και μετά σε άλλη ένοπλη ληστεία του κλέψανε τα πάντα. Στην Αγκόλα δηλαδή συγκεκριμένα του κλέψανε τις κάμερες, το κινητό, τα διαβατήρια, τα πάντα. Δεν είχε συνοδεία αυτός μαζί του? Δεν είχε, απλά επικοινωνούσε με τους φίλους του. Το οποίο αυτό γίνεται χειρότερο όταν πάει στη Δημοκρατία του Κονγκό, το οποίο εκεί πια τον πιάνουν εντελώς και τον απαγάγουν. Δημοκρατία είπες, ισχύει? Μόνο στο όνομα, όχι στην πράξη. Το οποίο οι φίλοι του τον πήραν πρέφα γιατί σταμάτησε πια να επικοινωνεί και πληρώσανε και αρκετά χρήματα ως λίτρα για να τον απελευθερώσουν. Πολύ εντυπωσιακό επίτευγμα. Τελείωσε και το τελείωσε πώς, φτάνοντας στο τέλος την τελευταία μέρα. Πού? Να τρέξει και με το μαραθώνιο στο τέλος του Μαρόκου. Άντε ρε, ωραίος. Και έτσι ήταν και το τέλος της διαδρομής. Ψυχική υγεία πώς πάει τώρα? Δεν ξέρω, θα μάθουμε τον επόμενο μήνα μάλλον. Για με δες το. Σημείωσε το λίγο. Θυμάσαι τον δολοφόνο Zodiac, τον serial killer. Στην Βρετανία είχε σκοτώσει το 70 και γύρω στη δεκαετία του 70. Είχε σκοτώσει πάρα πολύ κόσμο τότε. Φρικιαστικά εγκλήματα, όχι απλά εγκλήματα. Με πολύ χαρακτηριστικό τι. Ο άνθρωπος τι ήταν, ποιο ήταν, θυμάσαι? Το πολύ χαρακτηριστικό ήταν ότι έβαζε μηνύματα κωδικοποιημένα. Μπράβο, με κάτι καλικατζούρες. Ναι, ήταν χαρακτηριστικές που δεν υπήρχαν, δεν μπορεί να καταλάβεις τι σημαίνει. Αλλά μετά από πολλά χρόνια, δηλαδή τώρα. Ναι, φαντάζομαι έχουν βγει ταινίες, έχουν βγει ντοκιμαντέρ και ακόμα είχαμε πει ότι δεν έχουμε λύσει τον κώδικα με ποιο τρόπο το έγραφε. Γιατί τότε φυσικά ήταν μόνο άνθρωποι που ασχολούνταν με το να αποκρυπτογραφήσουν τον κώδικα. Τώρα όμως με τις μηχανές και με τους υπολογιστές είναι κάτι που είναι πιο εύκολο να γίνει. Και έγινε, Κώστα. Το καταφέραμε. Και έγινε και ο άνθρωπος τι είπε? Ότι κατάφερε με αυτά που έκανε να έχει σκλάβους. Να έχει σκλάβους στην ζωή μετά θάνατον που θα του κάνει. Και είναι καλό, λέει, του αρέσει που θα του σκοτώσουν με αέριο, γιατί θα είναι ένα παραδεισένιος θάνατος.
Μάλιστα. Για να πάει στον παράδεισο που θα έχει ήδη τους σκλάβους του εκεί πέρα. Άρα ήταν ο άρρωστος. Ήταν άρρωστος. Και έσφαξε ένα εκατομμύριο κόσμο. Περνούσε καλά από ό,τι φαίνεται όμως. Okay. Και μετά από 50 χρόνια καταφέραμε να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό το πράγμα και ότι δεν ήταν κάποιος εξωγήινος, κάτι άλλο που πολλοί λέγανε πως είναι αυτό. Ήταν κάτι που έρχεται από κάπου αλλού. Τελικά η διαστροφή δεσποτική. Τελείως. Ξέρεις ότι στην Κίνα έχουν Τέσλα μαϊμού, κινέζικα. Έχουν πολλά πράγματα που είναι κινέζικα στην Κίνα. Κίνα κινέζικα. Έχουν πολλά πράγματα που είναι κινέζικα, πραγματικά κινέζικα. Κακής ποιότητας και ναι. Όμοια με κάποια άλλα γνήσια, ας πούμε. Τι κάνουν όμως? Αντίγραφα, μπράβο. Κλέβουν τα πάντα. Λοιπόν, τι κλέψαν τελευταία? Σαντορίνη, Κώστα. Σαντορίνη όμως κανονικά, πλήρως. Το έχω δει και έχω. Πλέον δεν χρειάζεται να πας κανένα εδώ πέρα. Μπορεί να πας στην Κίνα για Σαντορίνη. Ναι, έχουν φτιάξει. Ακόμα και φέστο ενεργό, όχι μαλακίες. Όχι σπασμένο, χαλασμένο. Έχει ενεργό ηφαίστειο. Είναι μέσα σε μια λίμνη, έχουν φτιάξει τα πάντα ακριβώς. Ακόμα και τους γάμους έχουν φτιάξει. Ναι, τι ορθόδοξο. Που έρχονται οι Κινέζοι εδώ πέρα και κάνουν γάμο, πηγαίνουν και εκεί οι Κινέζοι και κάνουν γάμο. Τώρα κάνουμε εξαγωγή παπαδών. Όχι, έχει Κινέζο παπά, εντάξει. Άρα δεν στέλνουμε Έλληνα παπά. Και είναι πλήρως. Πολλοί πια από την Κίνα δεν έρχονται για γάμους εδώ πέρα. Χάσαμε δηλαδή ένα target group που είχαμε πολύ ισχυρό. Έχει ίδιες φωτογραφίες, ίδια φορέματα, ίδιους αέριδες, γιατί έχουν και γεννήτριες μεγάλες με ανεμιστήρες. Και να δημιουργούν το ίδιο. Εκεί δεν έχουν αιωλικά πάρκα, έχουν το αντίθετο. Δηλαδή έχουν πάρκα. Παράγουν τον αέρα. Όχι μόνο αυτό. Τι άλλο? Να ήταν μόνο η Σαντορίνη θα ήταν καλά. Τι έχει, εγώ θα παίζα λίγες. Οτιδήποτε μπορεί να φανταστείς και δεν μπορεί να φανταστείς, έχει αντιγραφεί. Τι? Παρθενώνας. Σφίγγα, Κολοσσέο, το Big Ben, η γέφυρα της Αγγλίας. Ομόνια. Όλα. Η Ομόνια όχι. Αλλά... Πλατεία Βάθης. Ένα από κούμπι έχουμε κι εμείς. Δεν θα ήταν ωραίο όμως να γινόταν γι' αυτό. Έτσι. Δεν θα ήταν ωραίο. Μια μικρή Αθήνα έτσι να σου λέγει. Θα βάλω Ομόνια. Πώς είναι η Ιταλία, μια μικρή Αθήνα, ναι. Πλατεία Βάθης. Ποιος το ρίζατε? Σταθμός Λαρίσης. Έχεις μαζέψει λεφτά, το ξέρω, το βλέπω στα μάτια σου. Έχω ένα φοβερό σπίτι για σένα, να πας να το αγοράσεις, να μείνεις με την οικογένειά σου. Πού? Πωλείται το ακριβότερο σπίτι στον κόσμο. Εντάξει. Εδώ δίπλα, στα Καταπατήσια. Αλήθεια? Όχι. Δεν είναι στα Καταπατήσια, είναι το γνωστό Σατό Αρμανβιλέρς. Ακούγεται πολύ ακριβό. Από το όνομα και μόνο καταλαβαίνεις ότι τα πράγματα δεν πάνε πολύ καλά. Βρίσκεται 40 χιλιόμετρα έξω από το Παρίσι, σε μια περιοχή που λέγεται Σενιέ Ετ Μερνιέ, άμα το λέω σωστά. Σενιέ Ετ Μερνιέ, αν το λέω σωστά κι εγώ. Ναι, οκ. Όσοι είστε γαλλόφωνοι, παρακαλώ, μη στείλετε. Μη στείλετε, δεν μας ενδιαφέρει καν. Δεν το αγοράσει κανείς. Λοιπόν, αυτό το σπίτι προέρχεται από βασιλική οικογένεια και έχει μείνει με τα χρόνια. Είχε περάσει τη δικαιοσία ενός Σαουδάραβα και τώρα το πουλάει. Περιλαμβάνει μεταξύ άλλων 100 δωμάτια. Δεν χρειαζόμαστε. Έχει 2.500 τετραγωνικά μέτρα. 2.500 στρέμματα δηλαδή, ναι. Και έχει και ιδιωτική λίμνη. Όχι πισίνα, λίμνη. Πόσο μεγάλη? Από πόσο μεγάλη? Είναι μεγάλη. Ο βασιλιάς τότε, όταν το είχε υπό την κατοχή του, είχε φτιάξει στο υπόγειο ένα μεγάλο σύστημα που έχει με σύραγγες, είχε κουζίνες, είχε ψυκτικούς θαλάμους και γενικά μέρος που να μείνει και το προσωπικό από κάτω. Τώρα αυτό βγαίνει στο σφυρί, δεν βγαίνει στο σφυρί μάλλον, πωλείται. Στην προνομιακή τιμή των 423 εκατομμυρίων ευρώ. Εντάξει. Δεν μπορώ να δώσω τόσα. Πάρε ένα δάνειο και το παίρνεις. Έρχεται το Πάσχα τώρα. Σωστά. Κοντά μας είμαστε. Σε λίγες μέρες, μεγάλη εβδομάδα από Δευτέρα. Το Μάιο. Φτάσαμε βέβαια. Πάσχα, καλοκαίρι το κάναμε ένα. Πολύ κοντά όλα αυτά. Έφτασε πολύ μακριά, ναι. Είναι το πιο μακρινό Πάσχα που έχω ζήσει ποτέ στη ζωή μου. Εγώ δεν θυμάμαι. Εγώ το θυμάμαι Πρωτομαγιά. Ναι, μπράβα, κάτι τέτοιο. 5 Μαΐου δεν το θυμάμαι ποτέ. Ο Ιούδας. Το Ιούδας. 5 αργύρια. 30 αργύρια. 30 αργύρια. 30 αργύρια, νομίζω. Τουλάχιστον. Έκανε την μπάζα το άνθρωπος. Τι σημαίνει αυτό, 30 αργύρια, πόσα είναι? Πόσο κοστίζει σήμερα? Πόσα λες να είναι τότε, τι έπαιρνες? Τι να αγόρασες τότε με 30 αργύρια? Πρέπει να ήταν πρώτα καλά λεφτά. Ας πούμε τι έπαιρνες σήμερα. Πώς ήταν σήμερα. Λοιπόν, 30 αργύρια, υποτίθεται πως είναι αργυρά νομίσματα. Ασημένια. Οπότε στοιχίζουν γύρω στα 15 γραμμάρια από ό,τι λένε η εποχή. Ήταν το νόμισμα τότε. Το ρωμαϊκό ήταν τότε. Στα πράγματα που λέμε. Ναι. Τώρα θα έκανε 12.000 ευρώ. 12.000 ευρώ. Όλα αυτά. Κοίταξε, 12.000 ευρώ για μια προδοσία, Θα μπορούσε να πάρει ένα σπίτι που είχε δει στην Ιερουσαλήμ εκείνη την εποχή. Με θέα θάλασσα. Με θέα Ιορδάνη. Αλλά δεν ξέρω.
Τώρα, Άρη μου, που έχει η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει πολύ στη ζωή μας, τώρα μπορούμε να κάνουμε και διάφορα χαζολογίδια και να δοκιμάσουμε πράγματα σε ένα διαφορετικό επίπεδο. Τι κάναμε λοιπόν, βάλαμε εικονικά και παλέψαμε όλα τα ζώα μεταξύ τους να βγάλουμε ποιο είναι το πιο δυνατό. Ποιο είναι το πιο δυνατό λοιπόν, Άρη, ποιο φαντάζεσαι? Ο ελέφαντας. Είδε φωτογραφία στο άρθρο. Ο αφρικανικός ελέφαντας λοιπόν βγαίνει ο πιο δυνατός από όλη τη μάχη. Είναι τόσο μεγάλο εσύ, εντάξει. Στον τελικό, φτάνοντας με την τίγρη της Σιβηρίας. Την κερδίζει όμως. Σε τι? Την κερδίζει γιατί είναι και πολύ δυνατός και πολύ μεγάλος και πολύ έξυπνος. Έχει μια μεγαλύτερη εξυπνάδα από το Και τι κάνει, στην παγίδα? Όχι, μπορεί να ξεφύγει, μπορεί να. Από τι να ξεφύγει, δηλαδή? Από την επίθεση που κάνει το άλλο ζώο. Πού να πάει, τρέχοντα να φύγει πιο μακριά? Όχι, παιδί, μπορεί να αποφύγει, να είναι με κάποιο τρόπο το κάνει. Όπως ο άνθρωπος είναι το πιο δυνατό από όλα. Γιατί δεν έχει σωματική διάπλαση, έχει μεγάλη εξυπνάδα. Το ίδιο έχει. Άμα πας δίπλα σε μια αρκούδα, θα σε φάει αρκούδα, δεν μπορείς. Αναλόγως με τι αμήνεσαι. Δεύτερο λοιπόν, όπως είπαμε, βγήκε η τίγρη της Σιβηρίας. Τρίτο, βγήκε ο κροκόδιλος του αλμυρού νερού. Πολύ δυνατός και αυτός και πολύ μοχθηρός. Την τέταρτη θέση την πήρε ο υποπόταμος. Άγριο ζώο. Άγριο ζώο και ύπουλο ζώο. Είναι τόσο γλυκό, φαίνεται. Πρώτα απ' όλα είναι τόσο γλυκό και τόσο χαρτωμένο. Και τόσο απαλό φαίνεται, τόσο γελιστερό. Ο υποπόταμος του δεξί είναι και πολύ γρήγορος. Ναι, κολυμπάει πολύ γρήγορα. Και πάρα πολύ γρήγορα, δεν του φαίνεται. Λες τι χαρτωμένο και υπάρχουν πάρα πολλές επιθέσεις. Στην πέμπτη θέση φτάνει η λεοπάρδαλη. Και final eight. Έχουμε τον καρχαρία τίγρη στην έκτη θέση. Και στην έβδομη θέση. Αμφίβιο ζώο αυτό, έχουμε την πολική αρκούδα. Αμφίβιο ήταν το προηγούμενο. Το βάζει μέσα ότι παλεύουν σε ένα κοντινό περιβάλλον με τη δυνάμιση μπορεί να έχει ο καθένας. Ανάλογα τη δύναμη, τα σαγόνια και αυτά. Αυτά λοιπόν. Λοιπόν, μάθαμε μέσα αυτό το μήνα ότι η κατάρα του Φαραώ δεν είναι απλά μια κατάρα. Η κατάρα του χαμών, αυτές. Ναι, δεν είναι κατάρα. Σε κατάρασε κάποιο και είχε μάτι και πήγε χωρίς ματάκι εκεί πέρα και πέθανε. Μισό αυτή η κατάρα έχει βγει γιατί. Όποιοι πήγαν στον τάφο και τον άνοιξαν. Μπράβο, μετά από κάποια χρόνια. Και μετά από χρόνια κιόλας είχαν όλοι ένα μαρτυρικό θάνατο. Μετά από 100 χρόνια είχαν πεθάνει όλοι. Μάλλον όχι μαρτυρικό, είχαν ένα ξαφνικό θάνατο. Ναι. Και λέγανε ότι υπήρχε κατάρα του Φαραώ. Μπράβο. Του χαμών. Τελικά δεν υπάρχει. Τι είναι, δεν υπάρχει. Λοιπόν, στα πετρώματα που έχει γύρω-γύρω εκεί πέρα είναι ασβεστολιθικά. Και αυτά τα μετρώματα ίσως προκαλούν κάποιες ασθένειες που δεν μπορούν να γιατρέψουν τότε. Όπως είναι η ραδιενέργεια. Οπότε το ξέρανε ήδη εκεί πέρα αυτό, φαντάσου. Δηλαδή υπάρχουν επιγραφές που είναι στον τάφο που πάνω που σου λέει άμα ανοίξει τον τάφο θα πεθάνεις. Από κάποια ασθένεια που δεν. Όχι, δεν ήταν ψεύτικο, ήταν αληθινό. Το είχαν παρατηρήσει και το κάνανε για αυτό το σκοπό, ίσως. Αλλά εμείς δεν το πιστέψαμε. Νομίζω ότι ήταν λίγο. Το πιστέψανε, τώρα θα πιστέψουν όλοι. Τώρα θα πιστέψουν ακόμα και τα ζώα. Λοιπόν, Κώστα, είναι κάτι που δεν μπορώ να το σκεφτώ καν. Τι σημαίνει? Στην Αργεντινή. Ναι. Έχουν κάνει διαγωνισμό Miss Αργεντινή. Όπως κάνουμε όλοι. Και όπως κάνουμε όλοι. Θαρελάς και τα λοιπά. Οπότε πως εκεί πέρα δείχνει την ομορφιά, δεν ξέρω. Βεβαίως. Την αληθινή ομορφιά, όχι την. Όχι την ψεύτικη, κοιτάξτε. Αυτή που χτυπάς την πλάτη και σου λέει έλα, όμορφος είσαι εσύ. Καλό που είπες προχωρά. Καλό που προχωρά. Να πας μπροστά. Μου βάλανε 60 χρόνια. Που έχει φτιαχτεί κιόλας, έτσι. Έχει πλαστικές, έχει μακιγιάζ, έχει διάφορα. Δεν είναι φυσική. Όχι, φυσικά. Άμα ήταν φυσική, εσύ θα είχε. Ωραία, για όσους δεν καταλαβαίνω, είναι ότι στον Ποένο στην Αργεντινή, στο διαγωνισμό Miss Αργεντινή, τι κάνουν εκεί. Η προκήρυξη που βάλανε από 18 μέχρι 80 χρονών. Δεν ήταν για πλάκα. Δεν ήταν για πλάκα, το εννοούσαν και τελικά βγάλανε μία γυναίκα που είναι 60 χρονών. Αλλά εγώ νόμιζα ότι αυτή η γυναίκα ήταν φυσική. Λέει πως είναι 60 χρονών, περίμενε. Τι εννοείς? Κάτσε ρε, εσύ θα είναι 60 χρονών και θα λέει ότι είναι 60 χρονών. Γιατί δεν μου το λέει, δεν έχει πιστοποιητικό. Μπορεί να πει είναι παραπάνω. Λογικά θα είναι παραπάνω. Από ό,τι φαίνεται δεν είναι φυσική, δεν μοιάζει για 60 χρονών. Εσένα δεν σου μοιάζει, όχι, διάβασε το άρθρο. Είδα μια φωτογραφία της που δεν μοιάζει για 60. Ωραία. Μοιάζει αυτή για 60. Εντάξει, δεν μοιάζει για 60, πιο μικρή μοιάζει. Αυτή μοιάζει για 60. Όχι, πιο μικρή μοιάζει. Λοιπόν, η Αλεξάνδρα Ροντρίγκες τελικά ήταν η Miss Αργεντινή και όλοι μαζί θα τη θαυμάσουμε στο Miss Κόσμος που θα γίνει Miss Ελλάς έχουμε. Φαντάζομαι. Σταμάτησε γι' αυτό, έφυγε ο Μαστεράκης. Τα στρέψαμε όλα, ρε γάμο του. Και αφού ενημερωθήκατε πολύ ενδελεχώς και αυστηρός από τα. Τι, τελειώσαμε. Από τα γεγονότα δικά μας. Και από την μελέτη που έχουμε κάνει. Μην πιστέψετε τίποτα. Τι? Και θα τα πούμε μαζί την επόμενη φορά. Γεια σας. Λοιπόν, Απρίλης και έγινε κάτι. Μην ξύνεσαι ρε μάλακα πάνω στο τέτοιο. Στο μικρόφωνο.
Αλκοολική χώρα, το Ναι, έχεις? πάμε, ναι, το έχω. Μπορώ. Θα συμμετάσχεις κι εσύ? Πρόβλημα στην Κίνα. Πού είμαστε? Ποια Κίνα είσαι? Πού είμαστε? Εντάξει. Θα το κάνω, ρε. Θα το διαβάσω. Μην ξύρισαι πάνω στο μικρόφωνο. Ωραία είναι εδώ πάνω. Τι μάλακας. Λοιπόν, Κώστα. Άρη. Κώστα, εγώ πρώτα εγώ.